Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ένα τεράστιο πυκνό σύννεφο που κατευθύνεται από τη Σοβιετική Ένωση προς τη Φιλανδία έχει ανησυχήσει έντονα τις αρχές της σκανδιναβικής χώρας. Είναι πιθανόν το σύννεφο αυτό να έχει προκληθεί από κάποιο ατύχημα, δήλωσε ο υπεύθυνος της Μετεωρολογικής Υπηρεσίας της Φιλανδίας, δίχως όμως να αποκλείει και το ενδεχόμενο να πρόκειται και για ένα φυσιολογικό σύννεφο που θα φέρει απλώς μια γερή βροχή. Την κίνηση του μεγάλου νεφού συνέλαβαν οι δορυφόροι της Φιλανδίας χτες το απόγευμα και έστειλαν τις φωτογραφίες στις αρμόδιες υπηρεσίες της χώρας. Θορυβημένες οι αρχές της Φιλανδίας διέταξαν να γίνει ο απαραίτητος έλεγχος για να διαπιστωθεί αν το περίεργο σύννεφο περιέχει ραδιενεργά στοιχεία. Πάντως, από τη Σοβιετική Ένωση, οι αρμόδιοι του Υπουργείου Εξωτερικών δήλωσαν ότι δεν γνωρίζουν τίποτα για την ύπαρξη του επίφοβου νεφούς που εξακολουθεί να κινείται προς τη Φιλανδία. Πήγαμε θαυμάσια στη σημερινή συνάντηση στο Λευκό Οίκο, είπε ο κ. Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, ύστερα από τη δύο-ωρη συνομιλία με τον Αμερικανό πρόεδρο Μπους. Δύο καινούργια στοιχεία προέκυψαν από τη συνάντηση αυτή, την οποία ακολούθησε μακρά συνομιλία με τον γερουσιαστή Έντουαρντ Κένεντι και τον Υπουργό Άμυνας Ντικ Τσένι. Πρώτον, η πρόσκληση του κ. Καραμαλή προς τον κ. Μπους να επισκεφτεί την Ελλάδα, πράγμα που έγινε καταρχήν αποδεκτό, και δεύτερον, νέα πρόσκληση του κ. Μπους στον κ. Μητσοτάκη να επισκεφτεί ως επίσημος προσκεκλημένος της Αμερικανικής κυβέρνησης στις Ηνωμένες Πολιτείες. Λίγο μετά τη συνομιλία, ο κ. Κωνσταντίνος Μητσοτάκης συνόψισε τα συμπεράσματα αυτής της συνάντησης. Κάναμε μια γενική ανασκόπηση και των διμερών σχέσεων πρωτίστως, αλλά και των θεμάτων γενικού ενδιαφέροντος. Τα προβλήματα της περιοχής μας, με ιδιαίτερη έμφαση στο θέμα της Κύπρου, εξ ονόματος του Προέδρου της Δημοκρατίας, του κυρίου Καραμαλή, προσεκάλεσα τον κύριο Μπους να επισκεφθεί την Ελλάδα, κάτι το ευχαρίστω σε δέχτη, και ο κύριος Μπους με προσεκάλεσε να επισκεφθώ επισήμως σε προσεχή ευκαιρία την Ουάσιγκτον. Το Κυπριακό απετέλεσε κεντρικό θέμα στις συνομιλίες Μπους-Μητσοτάκη. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός ζήτησε από τον πρόεδρο Μπους να ασκήσει πιέσεις προς την τουρκική κυβέρνηση προκειμένου να μειώσει στο μισό τις δυνάμεις κατοχής που βρίσκονται στην Κύπρο. Κίνηση που ο κ. Μητσοτάκης χαρακτήρισε μια πρώτη ένδειξη καλής θελήσεως εκ μέρους της Άγκυρας. Τις εντυπώσεις όμως, κατά τη συνάντηση των δύο ανδρών, κέρδισε παραδόξως μια γυναίκα, η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη. Την Ελληνίδα βουλευτή, χείρα του δολοφονημένου Παύλου Μπακογιάννη, κάλεσε κοντά του ο Αμερικανός πρόεδρος στον κήπο του Λευκού Οίκου και στο πρόσωπό της χειροκρότησε ένα σύμβολο κατά της τρομοκρατίας. Σκληραίνει τη στάση της απέναντι στους καθηγητές η κυβέρνηση. Το Υπουργείο Παιδείας ανακοίνωσε ότι όποιος καθηγητής απεργήσει στις εξετάσεις θα χάνει τις αποδοχές του και θα αντιμετωπίζει πειθαρχικές κυρώσεις που θα φτάνουν και μέχρι την απόλυση. Οι καθηγητές από την πλευρά τους επιμένουν στην απεργία και η Όλμε συνεδριάζει για να καθορίσει τη στάση της. Πάντως, ο Υπουργός Παιδείας Βασίλης Κοντογιανόπουλος απάντησε σιβηλικά στην ερώτηση αν σκοπεύει να προχωρήσει σε απολύσεις καθηγητών. Είπε: Περιμένετε και θα δείτε. Η χτεσινή απεργία όμως δεν έληξε ειρηνικά. Επεισόδια σημειώθηκαν ανάμεσα σε απεργούς σιδηροδρομικούς και σε δυνάμεις των ΜΑΤ. Ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Σιδηροδρομικών, Σπύρος Κότσιας, συνελήφθη και κρατήθηκε στο 4ο αστυνομικό τμήμα. Αργότερα αφέθηκε ελεύθερος. Γύρω στις 7, ομάδες περιφρούρησης των σιδηροδρομικών εμπόδισαν την εκτέλεση ενός ακόμα δρομολογίου του ΟΣΕ στο σταθμό Λαρίσης. Ανάμεσά τους, ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Σιδηροδρομικών, Σπύρος Γκότσιας, και ο συνδικαλιστής Δημήτρης Φυσέκης, οι οποίοι λίγο αργότερα συνελήφθησαν ως υπεύθυνοι παρακόλληση συγκοινωνιών και οδηγήθηκαν στο 4ο αστυνομικό τμήμα. Κατόπιν συνεννοήσεως με τον κύριο Εισαγγελέα, πήγα στον τόπο που υπήρχαν οι εργαζόμενοι. Θέλω να διευκρινίσω επίσης ότι στο τρένο οι μηχανοδηγοί είχαν δηλώσει ότι δεν το πάνε. Και συνέστησα στους συναδέλφους μια μετριοπάθεια, αν και υπήρχε μετριοπάθεια. Εκείνη τη στιγμή ο προϊστάμενος του 4ου αστυνομικού τμήματος διέταξε τη σύλληψη του Προέδρου της Ομοσπονδίας. Έτσι ακριβώς είπε: Συλλάβετε τον Πρόεδρο της Ομοσπονδίας. Τι να πω, όλα αυτά θα τα δει ο κόσμος. Εμείς δεν κάνουμε πίσω με τίποτα. Μόλις έγινε γνωστή η σύλληψή τους, στο αστυνομικό τμήμα έσπευσαν βουλευτές του ΠΑΣΟΚ και του Συνασπισμού, καθώς ο πρόεδρος και αντιπρόεδρος της ΓΕΣΕΕ, εκπρόσωποι του Εργατικού Κέντρου Αθηνών, της ΑΔΕΔΗ και της ΟΤΟΕ. Στις 10 σήμερα το πρωί, η δίκη του σκανδάλου του Ιουγκοσλαβικού Καλαμποκιού μπαίνει στο ουσιαστικό της μέρος. Μετά τη χθεσινή απόφαση του δικαστηρίου που απέρριψε τις ενστάσεις για την παραγραφή των αδικημάτων, αρχίζει η εξέταση των μαρτύρων της υπόθεσης που ξεπερνούν τους 350. Ας δούμε όμως πώς ο πρόεδρος του δικαστηρίου, κ. Ιωάννης Γρίβας, ανακοίνωσε τη σημαντική αυτή απόφαση. Το δικαστήριο αποφαίνεται ότι πρέπει να απορριφθούν αυτές οι ενστάσεις, διότι δεν έχουν παραγραφεί κατά την άποψη του δικαστηρίου. Δεν έχουν παραγραφεί. Και να μας επιμετρήσετε την ποινή. Δεν νομίζω. Πώς φαίνεται, φτάσαμε να μας επιμετρήσετε την ποινή.
Η FIFA δεν έδειξε κόκκινη κάρτα στις ελληνικές ομάδες και την εθνική που τελικώς θα μετάσχουν στις κληρώσεις με τις οποίες θα καταρτιστούν τα αγωνιστικά προγράμματα των νέων κυπέλων της Ευρώπης. Η FIFA έδωσε παράταση στην Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία έως τον Σεπτέμβριο για να εναρμονίσει το καταστατικό της με τους κανονισμούς της Διεθνούς Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας. Το δρόμο των δικαστηρίων πήρε η διαμάχη μεταξύ του εκτελεστικού γραφείου του ΠΑΣΟΚ και του συγκροτήματος του Ταύρου. Ο Κώστας Λαλιώτης υπέβαλε τελικώς χτες μήνυση στην Εισαγγελία Αθηνών κατά του Κώστα Γερονικολού, που υπέγραψε ως διευθυντής τότε του Δημοκρατικού Λόγου το περιβόητο άρθρο υπό τον τίτλο Οδοντοτεχνίτης. Ο Κώστας Λαλιώτης δήλωσε στους δημοσιογράφους πως είναι καθήκον των πολιτικών η υπεράσπιση της τιμής και της υπόληψής τους. Για και μια άλλη δικαστική απόφαση, το Συμβούλιο των Εφετών θα αποφαθεί τελικώς αν ο Γιώργος Λούβαρης, που απολογήθηκε χτες για την αγορά του αιώνα, θα προφυλακιστεί ή όχι. Ανακριτής και εισαγγελέας έχουν διαφωνήσει επ' αυτού του θέματος. 15.000 τετραγωνικά μέτρα κάλυπταν οι αποθήκες του Τελωνίου στο Μενίδη, που χτες τα ξημερώματα έγιναν παρανάλωμα φωτιάς, που κατέστρεψε εκτός των εγκαταστάσεων του Τελωνίων και πολύτιμο εμπόρευμα, η αξία του οποίου δεν έχει υπολογιστεί ακόμα. Εξωτερικές ειδήσεις. Μια μόλις μέρα πριν από τις πρώτες ελεύθερες εκλογές που γίνονται στην Τσεχοσλοβακία μετά από 40 περίπου χρόνια, η πολιτική ζωή της χώρας βρίσκεται σε αναβρασμό. 7 ηγετικά στελέχη του Κομμουνιστικού Κόμματος συνελήφθησαν χθες και ανακρίθηκαν για το ρόλο τους στην Σοβιετική Επέμβαση που έγινε στην Τσεχοσλοβακία το 1968. Ανάμεσά τους και ο πρώην ηγέτης του Κομμουνιστικού Κόμματος Μίλος Γιάκες και ο Βασίλη Μπίλακ, ένας από τους προτεργάτες της Σοβιετικής Εισβολής. Μερικές ώρες αργότερα οι συλληφθέντες αφέθηκαν ελεύθεροι εκτός από τον Βασίλη Μπίλακ. Μακριά όμως από τις θλιβερές μνήμες της Σοβιετικής Επέμβασης, οι Τσεχοσλοβάκοι ετοιμάζονται να ασκήσουν το εκλογικό τους δικαίωμα αύριο για πρώτη φορά ελεύθερα ύστερα από 40 περίπου χρόνια. Το αγαθό της ελευθερίας τραγουδάκι Τζοάν Μπέζ και τη μελωδική της φωνή μπορούν τώρα και απολαμβάνουν όλοι οι κάτοικοι της Τσεχοσλοβακίας. Τη διεξαγωγή ελεύθερων εκλογών, τον πολιτικό πλουραλισμό και όλες τις υπόλοιπες αρχές της τελικής πράξης του Ελσίνκη είναι πρόθυμη να αποδεχθεί η Αλβανία προκειμένου να συμμετάσχει στη διάσκεψη για την ασφάλεια και τη συνεργασία στην Ευρώπη. Τη δήλωση αυτή έκανε σήμερα στην Κοπενχάγη ο πρεσβευτής της Αλβανίας Πετρίτ Μπουσάτη, που παρακολουθεί τις εργασίες της διάσκεψης για την ασφάλεια και τη συνεργασία στην Ευρώπη με την ιδιότητα του παρατηρητή. Ο Αλβανός πρεσβευτής δήλωσε ότι στη χώρα του υπάρχουν 85 πολιτικοί κρατούμενοι και ότι πρόκειται για άτομα που επιχείρησαν να ανατρέψουν βία το αλβανικό καθεστώς. Το Σύνταγμα της Αλβανίας, είπε ο Πετρίτ Μπουσάτη, εγγυάται την ελευθερία σε όλους τους πολίτες. Καμία μειονότητα συνεπώς, τόνισε ο Αλβανός αξιωματούχος, δεν καταπιέζεται στη χώρα μας. Στον Αστέρα της Βουλιαγμένης, παρουσία του Προέδρου της Δημοκρατίας Κωνσταντίνου Καραμαλή, ολοκληρώθηκαν οι εκδηλώσεις των φετινών Ποσειδονίων. Τα Ποσειδόνια 90 έγιναν αυτή τη βδομάδα επίκεντρο του διεθνούς ναυτιλιακού ενδιαφέροντος. Τη σημασία της ελληνικής ναυτιλίας, επεσήμανε ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, μιλώντας στην καθιερωμένη δεξίωση που παρέθεσε ο αναπληρωτής Υπουργός Εμπορικής Ναυτιλίας Αριστοτέλης Παυλίδης. Ο κ. Καραμαλής είπε ότι η Ελλάδα μπορεί να είναι περήφανη για την εμπορική της ναυτιλία, γιατί αυτή δεν αποτελεί μόνο οικονομική, αλλά και ηθική δύναμη για τον τόπο. Ο κύριος Καραμαλής έφτασε στις 10 παρατέταρτο στη δεξίωση και παρέμεινε στον αστέρα 50 περίπου λεπτά, κατά τη διάρκεια των οποίων έγινε δέκτης θερμών εκδηλώσεων από όλους τους παρευρισκόμενους. Εκεί ήταν και αρκετοί υπουργοί, ανάμεσα στους οποίους οι κύριοι Εύερτ, Κούβελας, Κεφαλογιάννης και Παπακωνσταντίνου. Και φτάσαμε στον καιρό που θα έχουμε σήμερα. Συννεφιά προβλέπει στην Αττική για σήμερα η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Η άνεμη θα είναι ασθενής και η θερμοκρασία στην πόλη της Αθήνας θα φτάσει στους 33 βαθμούς Κελσίου. Παροδική συννεφιά επίσης θα έχουμε και στη Θεσσαλονίκη, όπου η θερμοκρασία θα φτάσει στους 31 βαθμούς Κελσίου. Κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν το δελτίο μας. Το πρώτο δελτίο σήμερα είναι στις 6 το απόγευμα. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Καληνύχτα σας.